Η ζωή εν το τάφο ανέκητο και σφραγής εν το λίθο επέκητο, ως βασιλέα υπνούντα, στρατιώτε φύλλα των Χριστών, και άγγελοι εδόξαζον, ως Θεόν αθάνατον, γυναίκες δε εκραυγάζον ανέστη ο Κύριος, παρέχον το κόσμο το μέγα έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, την τριμέρο τα φύσου σκυλεύσας των θάνατων και φθαρέντα των άνθρωπων τη ζωή φόρο εγέρσης σου. Αναστήσας Χριστέ ο Θεός, ως φιλάνθρωπος δόξα Σοι. Και γίνει και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ως της ημών Αναστάσεως της αύρισμα, τους επισυπεπιθώτας πανήμνητε, εκλάκου και βυθού τεσμάτων ανάγαγε. Σιγάρ τους υπευθύνους τη αμαρτία, έσωσαστε κούσα την σωτηρία. Η πρωτόκου Παρθένος και εν τόκο Παρθένος, και μετά τόκον παλινούσα Παρθένος. Εσφραγισμένου του μνήματος η ζωή εκ τάφου ανέτειλας Χριστέ ο Θεός, και των θυρών και κλεισμένων τις μαθητές επέστηση πάντων Ανάστασης. Πνεύμα ευθές δι' αυτόν και γεννίζον ημίν κατά το μέγα σου έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, επί το μνήμα έδραμον γυναίκες μετά δακρύων μπύρα φέρουσε, και στρατιώτων φυλασσόντων σε τότον όλων βασιλέα, έλεγον προς εαυτάς της αποκυλής ημίν των λίθων. Ανέστη ο μεγάλης βουλής άγγελος, πατήσας των θάνατων, παντοδύναμε Κύριε δόξα Σοι. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρε και χαριτωμένη Θεότο και Παρθένε, λιμήν και προστασία του γένους των ανθρώπων. Εξού γάρε σαρκώθη ο λύτρωτης του κόσμου, μόνη γάρ υπάρχεις μήτηρ και Παρθένος, αη ευλογημένη και δε δοξασμένη, πρέσβευε Χριστό το Θεό, ειρήνην δωρήσαστε πάση τη οικουμένη.